Άστα. Από εδώ, από αυτό το σκηνικό, εδώ που μεγάλωσα και εδώ που ζω, έμαθα δυσκολίες να ξεπερνώ, να μην αντιμιλώ όταν μου αντιμιλούν, να μην αντιδρώ όταν μου αντιδρούν, να σε έρθουν πίσω εδώ μα ξέρουν τι θα βρουν. Θα βρουν εμένα, μα έχω τώρα τα σκυλιά όλα δεμένα. Τώρα στο τραπέζι παίζει μόνο η πένα. Τώρα βλέπω προδοσία από τα αδέρφια. Ο κόσμος τώρα στηρίζεται σε ψευτικούς λόγους, σε ανθρώπους συμφεροντολόγους. Όμως η δική μου η γενιά δεν τα σηκώνει αυτά, πάρε τους κόλλητους σου και σε καλή μεριά. Η δικιά μου συμπεριφορά ήταν η καλύτερη, τώρα ετοιμάσου να αντικρίζεις τη χειρότερη γροθιά. Από τα δυτικά στενά δεν περίμενα τέτοια κόλπα μικρά, όλα φαινόντουσαν φιλικά, μα τελικά έκανα λάθος. Μπήκα και ταυτίστηκα στο δικό σας εαυτό και βγήκα σκάρτος. Κάτι τέτοια εγώ δεν τα γουστάρω. Απλά θέλω να μπω για λίγο στο δικό σας εαυτό, να καταλάβω πως σκέφτεται το δικό σας στο μυαλό. Ξέρω είναι τρελό μα ως εδώ δεν πάει άλλο. Ό,τι έκανα κι άντε στο διάλο. Κι άντε στο διάλο.